Γεια σας, John Πειράματα εδώ και σήμερα θα κάνουμε ένα πείραμα και τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι νερό, πιπέρι, απορριπαντικό πιάτο και ένα πιάτο. Λοιπόν, αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να πάρουμε το πιάτο, να πάρουμε μετά το νερό και να το χύσουμε μέσα προσεκτικά, μην χυθεί έξω. Όσο χρειάζεται, δεν ξέρω να το χύσω όλο. Εντάξει. Μετά, αφού το κάνουμε αυτό, χύσουμε το νερό μες στο πιάτο. Ελπίζω να βλέπετε. Το επόμενο βήμα είναι να πάρουμε το πιπέρι και να το χύσουμε εδώ μέσα. Ωραία. Βλέπετε τώρα το πιπέρι. Ναι. Και τώρα αυτό που έχουμε να κάνουμε με το απορριπαντικό πιάτο είναι να βάλουμε μια σταγονίτσα στο χέρι μας. Να. Ίσα ίσα αυτό εδώ πέρα. Και πάμε και το βουτάμε μέσα. Και βλέπετε ότι όλο το πιπέρι πήγε στην άκρη. Και αν το αφήσω, παραμένει στην άκρη. Αυτό είναι το πείραμα για σήμερα. Αν θέλετε μπορείτε να μην βάλετε στο χέρι σας και απλά να ρίξετε απευθείας έτσι. Αλλά τέλος πάντων, αυτό είναι το πείραμα για σήμερα. Το κανάλι θα είναι σχετικό με πειράματα, θα κάνουμε γενικά πειράματα. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Μέχρι την άλλη φορά, γεια σας.